Νέοι μου, όπου και αν σταθείτε, στο σχολείο, στο πανεπιστήμιο, στη δουλειά ή στη ζωή, κρατήστε καθαρή τη συνείδησή σας. Μην πουλήσετε τα ιδανικά σας για να κερδίσετε τα πρόσκαιρα. Γιατί ο δρόμος της ακεραιότητας μπορεί να είναι ανήφορος, αλλά οδηγεί πάντα στην κορυφή. Και εσείς γονείς, τα παιδιά δεν μαθαίνουν από τα λόγια μας, μα από το πώς στεκόμαστε στην αλήθεια και από το πώς αντιμετωπίζουμε την αδικία. Η ηθική δεν είναι θεωρία, είναι στάση ζωής. Διδάξτε την με το παράδειγμά σας. Είμαι η Κατερίνα Κατσάμπα, σύζυγος, μητέρα, νομικός και coach. Και σήμερα θέλω να σου μιλήσω για την ακεραιότητα, για την ηθική. Σε ένα κόσμο που όλα πουλούνται, λίγοι μένουν όρθιοι. Η ηθική δεν είναι εύκολη. Δεν είναι ο δρόμος της άνεσης, ούτε της δόξας. Είναι ο ανήφορος, ο Γολγοθάς που οδηγεί στην Ανάσταση. Κάθε μέρα στεκόμαστε σε ένα σταυροδρόμι, της αρετής και της κακίας. Ο ένας δρόμος είναι ομαλός, κατήφορος, γεμάτος υποσχέσεις, εύκολα κέρδη, πρόσκαιρες απολαύσεις. Ο άλλος είναι ανήφορος, στενός, δύσβατος, γεμάτος πέτρες και δοκιμασίες. Στον κατήφορο δεν χρειάζεται κόπος, κατεβαίνεις γρήγορα, χωρίς λαχανιάσμα, χωρίς συνείδηση. Μα στον ανήφορο, εκεί που υδρώνεις, εκεί που κάθε σου βήμα σε πονά, εκεί χτίζεται η ψυχή σου. Όλοι έχουμε μέσα μας μια ροπή προς το κακό. Μπορούμε όλοι, αν το θελήσουμε, να βγάλουμε το σκληρό, τον άδικο, τον εύκολο εαυτό μας. Γιατί ο κατήφορος δεν κουράζει, δεν ζητά προσπάθεια, ούτε θάρρος. Το θέμα είναι πόσο αντιστεκόμαστε στο σκοτάδι, πόσο πειθαρχούμε στο φως. Όταν γύρω μας οι άλλοι επιλέγουν την ανηθικότητα, όταν πληγώνουν συνειδητά τους συνανθρώπους τους για συμφέρον ή για δόξα. Η πραγματική δοκιμασία της ψυχής δεν είναι να μην έχεις ποτέ ροπή προς το κακό, είναι να την αναγνωρίζεις και να την νικάς κάθε μέρα. Η ακεραιότητα είναι πειθαρχία. Να λες όχι στο εύκολο, όχι στο ψέμα, όχι στο συμφέρον. Είναι να σέβεσαι τον εαυτό σου, να στέκεσαι αλληλέγγυος, να μην προδίδεις το καλό μέσα σου, ό,τι και αν σου κοστίσει. Γιατί τα χρήματα, όπως έρχονται, φεύγουν. Η δόξα ξεθοριάζει. Οι επιτυχίες ξεχνιούνται. Αυτό που μένει είναι η ψυχή σου. Αυτό που κουβαλάς όταν όλα γύρω σου σωπαίνουν. Η ηθική είναι η αντοχή στο σκοτάδι.